Δείτε τη δεύτερη ημέρα του Πάσχα για την εβδομάδα από τις 6 έως 13 Μάη. Τη θεματογραφία μας, η οποία περιλαμβάνει την παρουσίαση του νέου Yaris Van, πως κατέκτησε την τρίτη θέση η ομάδα της Ducati στον αγώνα με μοτοσυκλέτες που έγινε το Σαββατοκύριακο που μας πέρασε. Τι μέρη γενέστε με το ιστορικό ράλι Ακρόπολης, αν θα πραγματοποιηθεί, φυσικά μόνο με τους Regularity. 16ο ράλι Sprint Ναυπλίου, αγώνας στον οποίο μετήχαν 18, ξεκίνησαν 16, τερμάτισαν 10, συνεντεύξεις, απόψεις, ρεπορτάζ και αναλυτική περιγραφή. Δείτε πλάνα βέβαια και από τον άλλον αγώνα του Σαββατοκύριακου που πέρασε από την 11η ανάβαση Κίμης, την πρεμιέρα των φετινών αναβάσεων, όπου έχουμε τις απόψεις των αγωνιζομένων, πλάνα και από τα 3 σκέλη των δοκιμαστικών, πλάνα και από τα 2 σκέλη του αγώνα και αναλυτικότατη περιγραφή όλων των όσων συμμετείχαν στην ανάβαση. Και τέλος δείτε το κερασάκι στη τούρτα, πλάνα από χωμάτινες φόρμουλες στον 8ο και τελευταίο αγώνα του Time Trial του 2009 στο παραλληλοδρόμιο. Αυτά και άλλα πολλά στην εκπομπή της δεύτερης ημέρας του Πάσχα.